Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα, 25 Μαρτίου του 2022, εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους. Σαν σήμερα το έθνος, αφού είχε προηγηθεί μια πολύ καλή οργάνωση από το 1814 μέχρι το 1821, οι Έλληνες, και αφού είχε προηγηθεί η εξέγερση στις παραδουνάβιες περιοχές, δηλαδή στη σημερινή Μολδαβία και στην Ρουμανία, μια εξέγερση που δυστυχώς δεν είχε καλό τέλος, τον Ιούνιο έσβησε. 25 Μαρτίου οι ηγέτες του Μοριά αποφάσισαν να κηρύξουν την Επανάσταση. Εδώ πρέπει να πω ότι όταν ξεκίνησε η Επανάσταση, οι τρεις μεγάλες δυνάμεις, οι μεγάλες δυνάμεις της εποχής, ακολουθούσαν το δόγμα της ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν είχαμε κανέναν στο πλάι μας. Δηλαδή, οι πρόγονοί μας σχεδίασαν τον αγώνα τους με δεδομένο ότι δεν θα έχουμε καμία βοήθεια. Και έτσι, η μόνη βοήθεια ήταν η Μεγάλη Αρχή, δηλαδή η Φιλική Εταιρεία και η ηγεσία της Φιλικής Εταιρείας, που ήταν άγνωστη στα μέλη της Φιλικής Εταιρείας. Άρα, να έχουμε υπόψη μας ότι όταν ξεκίνησε ο αγώνας δεν ήταν κανένας μαζί μας το 1823. Και αφού ο Κολοκοτρώνης είχε καταλάβει την Τριπολιτσά, δηλαδή το στρατιωτικό, οικονομικό και διοικητικό κέντρο ολόκληρης της Πελοποννήσου, του Μοριά, και αφού είχε διαλύσει τη στρατιά του Δράμαλη στα Δερμενάκια, τότε άρχισαν να αντιλαμβάνονται οι ξένοι ότι εδώ μπορεί κάτι να συμβεί, δηλαδή μπορεί οι Έλληνες τελικά να εκδιώξουν τους Οθωμανούς από τα εδάφη τους και να αποκτήσουν την ελευθερία τους και ένα κράτος, και τότε οι μεγάλες δυνάμεις άρχισαν να δείχνουν ενδιαφέρον για τον αγώνα, προσβλέποντας φυσικά στην εξυπηρέτηση των συμφερόντων τους την επόμενη μέρα. Έτσι είχαμε εκείνο το δάνειο το αγγλικό, το οποίο παρότι ήταν επαχθέστατο, παρότι η όρη του ήταν επαχθέστατη, παρότι ίσως να πληρώνουμε μέχρι σήμερα εκείνο το δάνειο, πρέπει να σημειώσουμε ότι έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο σε επίπεδο διεθνές, γιατί όταν είδαν οι μεγάλες δυνάμεις και οι ξένοι, τα ξένα κράτη, ότι ένας ιδιωτικός τραπεζικός οίκος δανείζει μία επαναστατική ομάδα, τι σημαίνει αυτό? Ότι τη δανείζει προσβλέποντας ότι θα πάρει πίσω αυτά που δάνεισε. Άρα υπάρχει μεγάλη πιθανότητα επιτυχίας. Και έτσι είχε δηλαδή πολύ μεγάλη πολιτική σημασία εκείνο το δάνειο, και έτσι συνεχίστηκε ο αγώνας με μεγάλα προβλήματα, με 2 εμφυλίους πολέμου, με 2 φυλακίσεις του Κολοκοτρώνη, μία στη διάρκεια του πολέμου και μία αμέσως μετά, για να φτάσουμε στην ίδρυση του ελληνικού κράτους, το οποίο φυσικά λόγω των εξαρτήσεων έχει από τις ξένες μεγάλες δυνάμεις, κυρίως από τον αγγλικό παράγοντα, έχει την πορεία που έχει μέχρι σήμερα, μια πορεία που έχει πολλές λαμπρές σελίδες δόξας, έχει όμως και σκοτεινές σελίδες, και επειδή είδα στα σχόλιά σας, άλλοι λένε αυτός τελικά δεν είναι φιλορώσος, είναι φιλοδυτικός, και ακούω τέτοιες ανοησίες και τέτοιες βλακίες, πρέπει να πω το εξής, ότι στη διάρκεια του 20ου αιώνα, καταρχάς η γραμμή που τηρώ και ακολουθώ, όχι από τότε που κάνω τα βίντεο, σε όλη μου τη ζωή, είναι αταλάντευτη και θα τη δείτε παρακάτω. Δεν αλλάζει από τη μια μέρα στην άλλη και δεν πρόκειται να αλλάξει. Λοιπόν, στη διάρκεια του 20ου αιώνα, ο ελληνισμός, η Ελλάδα έζησε 2 διχασμούς. Ο πρώτος διχασμός ήταν από το 1915 έως το 1917. Τότε το παλάτι, ο βασιλιάς που ήταν η ανώτατη αρχή στο κράτος, παραμονές του, από το 1914 δηλαδή, παραμονές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, θεωρούσε ότι η Ελλάδα πρέπει να τηρήσει μια ουδέτερη στάση. Ο Βενιζέλος θεωρούσε ότι πρέπει να συμπορευτούμε, να συμπαραταχθούμε με την Αντάν, την εγκάρδια συνεννόηση, δηλαδή με την Αγγλία και τη Γαλλία. Αυτή η σύγκρουση, αφού ξέσπασε ο πόλεμος, δηλαδή από το 2015 και μετά, αυτή η διαφωνία απέκτησε τα χαρακτηριστικά σύγκρουσης. Και είχαμε κάτι που όσοι Έλληνες δεν διαβάζουν ιστορία, είναι άγνωστο σε αυτούς, είχαμε την ίδρυση 2 κρατών,
το κράτος της Αθήνας και το κράτος της Θεσσαλονίκης. Δύο κράτη τα οποία λειτουργήσαν από το 1915 μέχρι το 1917. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Δεν ήταν δηλαδή η διαφωνία και η σύγκρουση μόνο σε επίπεδο κορυφής πολιτικής ηγεσίας του τόπου, δηλαδή του Παλατιού και του Βενιζέλου. Αυτή η σύγκρουση διέτρεξε κάθετα το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας και σε επίπεδο επιστημονικό, οικονομικό, επιχειρηματικό και φυσικά σε επίπεδο λαού. Και έτσι είχαμε τα δύο μέτωπα, τα οποία δημιούργησε μια κατάσταση, αυτός ο εθνικός διχασμός, πραγματικά αρρωστημένη. Δεν είναι της ώρας, κάποια στιγμή θα τα εξηγήσουμε, και εξαιτίας αυτού του διχασμού, δηλαδή της αδυναμίας της χώρας να αποκτήσει έναν γεωπολιτικό προσανατολισμό σταθερό, αυτό οδήγησε στη μικρασιατική καταστροφή. Μια καταστροφή που την πληρώνουμε μέχρι σήμερα. Αρκεί να σας θυμίσω ένα τραγούδι που λέει «Δική μου είναι η Ελλάς, που στην κατάντια της γελάς, της λείπει το ένα της ποδάρι, που της το παίξανε στο ζάρι». Το ένα της ποδάρι είναι ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας και τον έπαιξαν στο ζάρι διάφοροι, κονταροχτυπιώντας ο ένας τον άλλον για το ποιος θα έχει την εξουσία ή για το πού θα στραφεί η Ελλάδα γεωπολιτικά. Και πληρώσαμε αυτό το τεράστιο τίμημα και το θυμίζω τώρα, 100 χρόνια μετά την μικρασιατική καταστροφή. Ο δεύτερος διχασμός συνέβη στη διάρκεια της κατοχής. Μόλις ξεκίνησε η αντίσταση, κάποιες δυνάμεις ήθελαν την επόμενη μέρα της κατοχής η Ελλάδα να αλλάξει γεωπολιτικό προσανατολισμό και από εκεί που ήταν στραμμένη προς την Αγγλία, τις ΗΠΑ, τη Δύση, τις λεγόμενες ναυτικές δυνάμεις, να αλλάξει γεωπολιτικό προσανατολισμό και να πάει προς τη Σοβιετική Ένωση. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτοί που ήθελαν να στρίψουν την Ελλάδα προς τη γεωπολιτικά, ασχέτως του τι σύστημα θα είχαμε στο εσωτερικό, γιατί κάποιος μπορεί να ισχυριστεί ό,τι θέλει, πάντως γεωπολιτικά η Ελλάδα θα έπρεπε να στραφεί, εάν επικρατούσε η παράταξη της κομμουνιστικής αριστεράς που ήθελε να πάρει την εξουσία και θα έστρεφε την Ελλάδα προς τη Σοβιετική Ένωση. Επαναλαμβάνω, δεν κρίνω τι θα επικρατούσε στο εσωτερικό, δεν είναι της παρούσης. Εκεί λοιπόν ξεκίνησε από τα μέσα της κατοχής και μετά ένας εμφύλιος. Δηλαδή ενώ είχαμε τους Γερμανούς, τους Ιταλούς, τους Βουλγάρους και στην παραμυθιά εκεί τους Τσάμιδες, στην ουσία τετραπλή κατοχή, γιατί και οι Τσάμιδες είχαν παίξει ένα βρώμικο παιχνίδι σε βάρος της Ελλάδας τότε, είχαν δημιουργήσει μερικά τάγματα ντυμένοι με ιταλικές στολές και με δικά τους εμβλήματα, γιατί προσέλευαν την επόμενη μέρα να δημιουργήσουν κάτι ανεξάρτητο εκεί πάνω, αν επικρατούσαν οι δυνάμεις του άξονα. Βλέπουμε λοιπόν ότι ενώ η Ελλάδα είναι σε τετραπλή κατοχή, ενώ έπρεπε να είμαστε ενωμένοι για την αντίσταση, άρχισε ο εμφύλιος, διότι μία παράταξη ήθελε να έχει τον απόλυτο έλεγχο της αντίστασης για να είναι έτοιμη την επόμενη μέρα να στρίψει την Ελλάδα προς τη Σοβιετική Ένωση. Και στη συνέχεια, αφού έφυγαν οι Γερμανοί, ξέρετε, ήταν το τραπέζι των νικητών. Η Ελλάδα έπρεπε να καθίσει στο τραπέζι των νικητών. Είχαμε την μεγαλύτερη συμβολή, τη σημαντικότερη συμβολή για την πορεία του αγώνα εναντίον του Χίτλερ, του Μουσουλίνι και των άλλων δυνάμεων που είχαν συμπαραδεχθεί μαζί τους. Έπαιξε τον μεγαλύτερο ρόλο. Γιατί οι Γερμανοί είχαν το σχέδιο Βαρβαρόσα. Το σχέδιο Βαρβαρόσα είχαν προγραμματίσει να το ξεκινήσουν την άνοιξη του 1941 εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης. Αντί λοιπόν να εφαρμόσουν το σχέδιο Βαρβαρόσα την άνοιξη του 1941, ήρθαν εδώ στην Ελλάδα, εξεστράτευσαν γιατί απέτυχε ο Μουσολίνι κατόπιν του ηρωικού αγώνα και της ηρωικής αντίστασης των Ελλήνων στα μέτωπα της Υπήρου. Βλέποντας λοιπόν ο Χίτλερ ότι απέτυχε ο Μουσολίνι, έστειλε τη δικιά του στρατιά. Είχαμε τον αγώνα στα οχυρά, λίγες μέρες αντιστάθηκαν εκεί οι Έλληνες, γιατί ο εχθρός ήταν υπέρτερος. Κατέλαβαν την Ελλάδα οι Γερμανοί, όμως αυτό είχε ως αποτέλεσμα να αργήσουν να εφαρμόσουν το σχέδιο Βαρβαρόσα, το οποίο εφαρμόστηκε 3-4 μήνες μετά, και έτσι τους πρόλαβε ο στρατηγός χειμώνας στο Στάλιγκραντ, ιτήθηκαν
οι Γερμανοί και από εκεί ξεκίνησε το ξύλωμα της πανίσχυρης στρατιωτικής μηχανής του Χίτλερ και της ναζιστικής Γερμανίας. Η Ελλάδα λοιπόν έπρεπε να καθίσει την επόμενη μέρα στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με τους νικητές. Είχε στα χέρια της και τη δήλωση του Τσόρτσιλ ότι μέχρι τώρα λέγαμε ότι οι Έλληνες πολεμούν σαν ήρωες. Από τούδε και στο εξής θα λέμε ότι οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες. Στη συνέχεια όμως, αντί να καθίσουμε στο τραπέζι των νικηθών, εμείς στρέψαμε τα όπλα ο ένας εναντίον του άλλου. Σε αυτό το παιχνίδι, στο δεύτερο εμφύλιο, έχει τις ευθύνες της Σοβιετική Ένωση. Δεν μιλάω για τα εσωτερικά. Εσωτερικά έχουν τεράστιες ευθύνες πολλοί. Έχει τις ευθύνες της και η ίδια η Αγγλία, η οποία δεν ήθελε να καθίσουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων γιατί θα διεκδικούσαμε την Κύπρο. Έτσι μας έβαλαν και οι μεν και οι δεν να σκοτωνόμαστε μεταξύ μας εδώ, με αποτέλεσμα να έχουμε περισσότερους νεκρούς, όχι υλικές καταστροφές, στον εμφύλιο πόλεμο παρότι στην κατοχή. Και αυτό γιατί κάποιοι ήθελαν, χωρίς να ακολουθηθούν κανονικές διαδικασίες, να αλλάξουν το γεωπολιτικό προσανατολισμό της χώρας. Εν πάση περιπτώσει, έκτοτε, μετά τον εμφύλιο πόλεμο και αφού επικράτησαν οι εθνικές δυνάμεις, δηλαδή ο εθνικός στρατός, μετά τον εμφύλιο η Ελλάδα πήρε μία απόφαση. Είχε ήδη δημιουργηθεί το ΝΑΤΟ, είχε δημιουργηθεί ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Παρεμπιπτόντως να πούμε ότι μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο οι νικητές έγραψαν την ιστορία, ίδρυσαν την Κοινωνία των Εθνών, η οποία θα έλεγα ότι ήταν η πρώτη απόπερα διεθνού οργάνωσης της ανθρωπότητας κάτω από ένα φορέα για την επίβλεψη εφαρμογής του διεθνούς δικαίου, ενώ μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είχαμε την ίδρυση οι νικητές ίδρυσαν τον Οργανισμένο Εθνών κομμένο και ραμμένο στα μέτρα τους και κυρίως κομμένο και ραμμένο στα μέτρα τους ήταν το Συμβούλιο Ασφαλείας με 5 μόνιμα μέλη. Δεν συμμετείχαν δηλαδή οι τιμένοι στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Συμμετείχαν οι νικητές και μια δύναμη που δεν είχε ενεργό συμμετοχή στον πόλεμο, η Κίνα. Δηλαδή, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ηνωμένο Βασίλειο ή η Αγγλία, η Γαλλία, η Σοβιετική Ένωση και η Κίνα. Η Σοβιετική Ένωση τότε ήταν με τους νικητές. Και αυτές οι χώρες, οι 5 αυτές χώρες, είναι μέχρι σήμερα που ορίζουν στην ουσία τις τύχες του κόσμου και αν θέλετε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα ως ανθρωπότητα με επίκεντρο την Ουκρανία οφείλονται στο γεγονός ότι μία δύναμη, ότι στην ουσία συγκρούονται οι δυνάμεις του Συμβουλίου Ασφαλείας, οι 3 δυνάμεις του Συμβουλίου Ασφαλείας, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Αγγλίας και Γαλλίας, με τις άλλες 2 δυνάμεις, την Ρωσία που είναι η κληρονόμος της Σοβιετικής Ένωσης και την Κίνα. Η Κίνα δεν συγκρούεται φανερά, διότι έχει τεράστια συμφέροντα με τη Δύση. Ήδη σήμερα είδα τον Biden να λέει στην Κίνα να της υπενθυμίζει. Σου υπενθυμίζω πόσες δυτικές εταιρείες έκλεισαν και έφυγαν από τη Ρωσία. Αν φύγουν από την Κίνα θα καταρρεύσει η οικονομία της Κίνας. Αυτό να το λάβουμε και εμείς υπόψη. Εν πάση περιπτώσει, ενώ ο κόσμος χτίστηκε έτσι και ενώ δοκιμάζεται αυτό το σύστημα και ξέρετε για να αλλάξει και να πάμε σε ένα καινούριο σύστημα οργάνωσης του κόσμου, ένα νέο Συμβούλιο Ασφάλειας, πρέπει να έχουμε έναν παγκόσμιο πόλεμο. Αυτό να το θυμόμαστε. Και σε αυτό την επόμενη μέρα η Τουρκία φιλοδοξεί να έχει θέση μόνιμη στο νέο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του κόσμου για να εκπροσωπεί την νεοοθωμανική αυτοκρατορία του Ερντογάν και των φίλων του, αλλά και τους μουσουλμάνους που δεν εκπροσωπούνται στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Έχει 2 ομιλίες πολύ σημαντικές στην Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών του Ερντογάν, που θίγει κυρίως αυτό το θέμα απευθυνόμενο σε όλα τα μέλη στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Η Ελλάδα λοιπόν το 1952 μαζί με την Τουρκία μπήκε στο ΝΑΤΟ και έκτοτε είναι γεωπολιτικά προσανατολισμένη εκεί, στο ΝΑΤΟ και στη Δύση. Εμείς δεν είμαστε φιλοδυτικοί, δεν ανήκουμε πουθενά, είμαστε τμήμα της Δύσης. Επαναλαμβάνω, η Ελλάδα δεν ανήκει στη Δύση. Η Ελλάδα είναι τμήμα της Δύσης με έντονα στοιχεία ανατολικού πολιτισμού και λόγω της Ορθοδοξίας και λόγω της εγκύτητας με την Ανατολή, αλλά η Ελλάδα από πλευράς πανανθρώπινων αξιών, ανθρώπινα δικαιώματα, σεβασμό ανθρωπίνων δικαιωμάτων, των δημοκρατικών αξιών, της λειτουργίας της κοινωνίας και της αγοράς, η Ελλάδα
δεν ανήκει στη Δύση, δεν είναι απλά προσανατολισμένη στη Δύση, είναι Δύση. Άρα, για όσους λένε τι μας λέει αυτός, σας καλώ να διαβάσετε την ιστορία και να δείτε πότε η Ελλάδα υπέστη εθνικές καταστροφές, δύο εθνικές καταστροφές. Όταν αμφισβήτησε το γεωπολιτικό της προσανατολισμό και ακολούθησαν οι εθνικές καταστροφές. Τώρα, είσαι ευχαριστημένος από την συμμετοχή της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Θα έλεγα ότι μεγάλες καταστροφές έχουν αποφευθεί, όμως όχι σε πολλές περιπτώσεις το ΝΑΤΟ, επειδή η Τουρκία στη διάρκεια του ψυχρού πολέμου κατήχε μια θέση πολύ σημαντικότερη από ότι η Ελλάδα για την αντιμετώπιση της απειλής, σοβιετικής απειλής εκείνης της εποχής, και επειδή η Τουρκία ως κράτος έχει μια παράδοση να διεκδικεί σε εσωτερικό επίπεδο χωρίς να διαταράσει ας πούμε, τη σταθερότητα στην Ανατολική Πτέρυγα του ΝΑΤΟ, σε αυτή τη διάρκεια η Τουρκία μπόρεσε και άρπαξε από την Ελλάδα, και εκεί οι μεγάλες ευθύνες, εγώ έχω μάθει να μην ρίχνω τις ευθύνες στους ξένους, οι μεγάλες ευθύνες ανήκουν εδώ. Άρα, ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Ελλάδας είναι δεδομένος, όμως, ποια είναι η ένστασή μου? Ότι στο ΝΑΤΟ πρέπει να συμμετέχουμε ως κράτος και όχι ως μπανανία. Δηλαδή, να μπορέσουμε να αναπτύξουμε όλες τις δυνατότητες που έχουμε στους μηχανισμούς του ΝΑΤΟ, να προβάλλουμε τα θέματά μας, να προβάλλουμε την τουρκική επιθετικότητα με τρόπο παραγωγικό, επαναλαμβάνω, και όχι με κραυγές, και έτσι να μπορέσουμε να αποκλείσουμε τις τουρκικές διεκδικήσεις που, εκμεταλλευόμενοι ακριβώς αυτόν τον τρόπο λειτουργία του ΝΑΤΟ και την απουσία του ελληνικού κράτους, μας κάνει ό,τι μας κάνει. Εδώ λοιπόν επίσης να πω ότι ο προσανατολισμός της χώρας επηρεάστηκε από τη είσοδο της Ελλάδας το 1981 στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, αργότερα στην ΕΟΚ, τότε αργότερα Ευρωπαϊκή Ένωση, και εκεί μας προσπέρασαν όλες οι χώρες. Επαναλαμβάνω, παρότι ήμασταν το 12ο μέλος, αν δεν κάνω λάθος, της ΕΟΚ, τώρα δεν με βρίσκεται έτοιμο γι' αυτό, και σήμερα είμαστε 27, μας έχουν προσπεράσει όλες οι χώρες που ανήκαν στο Σύμφωνο της Βαρσοβίας ή και στο Ανατολικό Μπλοκ, και η Ελλάδα είναι πρώτη-τελευταία μετά τη Βουλγαρία. Δεν φταίει από τη στιγμή που όλοι μας προσπέρασαν. Εδώ κάτι άλλο συμβαίνει. Δεν φταίνουν οι Βρυξέλλες, ή τέλος πάντων και να φταίνε, σε σχέση όμως με την κατάσταση που βρίσκεται η χώρα, και αν τη συγκρίνουμε με τις άλλες χώρες που μπήκαν δεκαετίες μετά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μας προσπέρασαν. Αυτό σημαίνει ότι κάτι δεν κάναμε εμείς καλά. Άρα δεν μας φταίει ούτε το ΝΑΤΟ ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ τα του οίκου μας πρέπει να οργανώσουμε, να αποφύγουμε πάλι τους διχασμούς, να αποφύγουμε τις οποιασδήποτε αμφισβητήσεις του γεωπολιτικού προσανατολισμού, συνολικές αμφισβητήσεις. Διότι το να έχουμε ισχυρότερη παρουσία και αποτελεσματικότερη παρουσία ως κράτος, επαναλαμβάνω, και όχι ως μπανανία στο ΝΑΤΟ, το λέω κι εγώ. Δεν αμφισβητώ όμως την παρουσία της Ελλάδας εκεί, ούτε φυσικά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς να διορθώσουμε τα του οίκου μας για να ξαναγίνει η Ελλάδα μια δύναμη πολιτισμού, οικονομική δύναμη, στρατιωτική δύναμη, πολιτική δύναμη στην περιοχή, και να μην αμφισβητεί και να παίρνει ο καθένας από την Ελλάδα όπως γίνεται τα τελευταία χρόνια. Το θέμα του πολέμου είναι μεγάλο και θα το κρίνουμε σε μια άλλη εκπομπή. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω επί τη βάση αρχής. Ακούστε, βασικός, η ραχοκοκαλιά της εξωτερικής πολιτικής της Ελλάδας, την οποία τη στηρίζω, επαναλαμβάνω τη ραχοκοκαλιά, όχι τις επιμέρους επιλογές, της Ελλάδας είναι, δεν είναι της όποιας κυβέρνησης, είναι ότι η Ελλάδα είναι υπέρ της εφαρμογής του διεθνούς δικαίου, είναι υπέρ του απαραβίαστου των συνόρων, είναι υπέρ της εδαφικής ακεραιότητας των κρατών, και όποιος παραβιάζει αυτές τις αρχές, η Ελλάδα τον καταγγέλει, όποιος και να είναι αυτός. Άρα, γιατί αυτό? Διότι όταν υπερασπίζεις αυτές τις αρχές, ισχυροποιείς τη θέση σου για να αντιμετωπίσεις τις επιβουλές αλλά και τον αναθεωρητισμό της Τουρκίας, που στοχεύει στην παραβίαση του διεθνούς δικαίου, στην παραβίαση των συνόρων και
στην παραβίαση της εδαφικής ακεραιότητας της Κύπρου και της Ελλάδας. Άρα, για να μπορέσει να αντιμετωπίσεις τέτοιες πολιτικές, πρέπει να είσαι συνεπής σε όλες τις περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα στον πόλεμο της Ουκρανίας. Στον πόλεμο της Ουκρανίας, λοιπόν, είμαστε με το διεθνές δίκαιο. Δεν πάμε παραπίσω. Κάποια στιγμή θα κρίνουμε τι ακριβώς έγινε εκεί. Δηλαδή, πώς προέκυψε και για ποιους λόγους προήλθε ο πόλεμος. Αυτό όμως είναι η ερμηνεία των γεγονότων. Δεν δικαιολογούμε. Η Ρωσία παραβίασε το διεθνές δίκαιο, παραβίασε τα σύνορα της Ουκρανίας και παραβιάζει και την εδαφική της ακεραιότητα. Και για όσους λένε, μα εκεί γινόταν στον Ντομπάς αυτό και εκείνο, εάν γινόταν αυτό και εκείνο, η Ρωσία όφιλε από το 2015 μέχρι τώρα, που είχαμε παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ή αν θέλετε και της συμφωνίας, ή η Ρωσία λέει ότι έγιναν και εγκλήματα πολέμου, όφιλε να τα αναδείξει και να προλάβει τον πόλεμο. Και όχι να τα εκμεταλλευτεί, να τα χρησιμοποιήσει σαν άλοθη για να μπει στον πόλεμο. Από τη στιγμή όμως που μπήκε σε ξένη χώρα, παραβιάζοντας τις τρεις βασικές αρχές που είπα, διεθνές δίκαιο, το παραβίαση των συνόρων και την εδαφική ακεραιότητα, η Ελλάδα πρέπει να είναι ξεκάθαρη και να καταδικάσει, και σωστά καταδικάζει, την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Είπαμε ότι εγώ θεωρώ και συνεχίζω να θεωρώ ότι η Ελλάδα δεν έπρεπε να αποστείλει όπλα, γιατί δεν ήταν υποχρεωμένη, και αν θέλετε σε αυτήν την προσπάθεια του ΝΑΤΟ να αντιμετωπίσει την ρωσική εισβολή, η Ελλάδα έχει συνεισφέρει πολλά. Έχουμε δώσει τη Σούδα με 3 αεροπλανοφόρα, με φρεγάτες που να αυλοχούν εκεί, βγαίνουν έξω, άρα είναι μια μεγάλη συνεισφορά στο ΝΑΤΟ και στις νατοικές μας υποχρεώσεις αυτή. Και δεύτερον, έδωσε την Αλεξανδρούπολη, από την οποία πέρασαν άρματα, τεθωρακισμένα και υλικό, για να συγκροτηθεί αυτή οι δύο δυνάμεις ταχείας αντίδρασης και στη Ρουμανία και στη Βουλγαρία. Άρα δώσαμε πολλά και στο ΝΑΤΟ, αλλά και βοηθήσαμε με αυτόν τον τρόπο και την Ουκρανία. Βοηθήσαμε ανθρωπιστικά, δεν έπρεπε να δώσουμε όπλα, αλλά αυτό άλλοι λένε ναι, άλλοι λένε όχι, δεν θα γίνει εδώ τώρα νέος δικασμός αυτό το ζήτημα. Πάμε λοιπόν τώρα και στο θέμα της ίδιας της επιχείρησης. Η ίδια η επιχείρηση, σας μιλώ τώρα τεχνοκρατικά, έχει ένα βασικό λάθος. Είναι μια επιχείρηση σε 4 πολεμικά μέτωπα. Αυτό το πράγμα δεν ξέρω ποιος επιτελής ή ποιοι επιτελείς έκαναν αυτόν τον σχεδιασμό. Δεν μπορεί να κάνεις την ίδια στιγμή να ανοίξεις 4 πολιτικά πολεμικά μέτωπα και σε τόσες μεγάλες αποστάσεις. Μην βλέπετε το χάρτη και θεωρείτε ότι είναι κάτι μικρό. Είναι 2,5 Ελλάδες η δυτική, η ανατολική Ουκρανία, δηλαδή η ανατολικά του Δνίπερου Ουκρανία. Και παραπάνω από 2,5 Ελλάδες. Πού πας με 4 πολεμικά μέτωπα, 200.000 στρατό. Η Ρωσία λοιπόν ήταν προδιαγεγραμμένη η αποτυχία από τη στιγμή που γνωρίζαμε όλοι, και οι Ρώσοι το ήξεραν, ότι οι Ουκρανοί προετοιμάζονταν για μια τέτοια εισβολή και εκπαιδευόντουσαν και από τους Αμερικανούς και από τους Άγγλους, και έτσι τουλάχιστον στα 2 μέτωπα, το μέτωπο δηλαδή του Κιέβου και το μέτωπο του Χάρκοβου, η Ρωσία στην ουσία υπέστη τεράστιες απώλειες και δεν κατόρθωσε να πετύχει το στόχο. Άρα μπορούμε να πούμε ότι είναι και στα όρια της ήττας. Στα όρια της ήττας, αυτά τα 2 μέτωπα. Στα άλλα 2 μέτωπα του Ντονμπάς, αλλά και της περιοχής που αρχίζει από τη Χερσόνα, την Ταυρίδα και φτάνει μέχρι τη Μαριούπολη, εκεί έχει σχετικές επιτυχίες. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε πού θα πάει αυτή η ιστορία. Είναι αλήθεια ότι δοκιμάζεται η παγκόσμια ειρήνη. Εγώ πιστεύω ότι θα επικρατήσει σοφροσύνη και θα αποφευθεί η εμπλοκή του ΝΑΤΟ, η περαιτέρω ενεργός εμπλοκή του ΝΑΤΟ στον πόλεμο στην Ουκρανία, και κάτι που θα οδηγήσει αναπόφευκτα σε ένα παγκόσμιο πόλεμο. Θέλω να θίξω το θέμα των εγκλημάτων πολέμου και ιδιαίτερα της Μαριούπολης. Ακούστε, από τη στιγμή που ο αμυνόμενος αποφασίζει να αμυνθεί μέσα σε κατοικημένο τόπο, και αποφασίζει να αμυνθεί σε κατοικημένο τόπο επειδή δεν έχει άλλον καλύτερον, δεν ευθύνεται αυτός που αποφασίζει να αμυνθεί, ευθύνεται αυτός που επιτίθεται. Και από τη στιγμή που αυτός που επιτίθεται έχει αποφασίσει να καταλάβει κατοικημένο τόπο, τον οποίο τον υπερασπίζονται, όποιος είναι αυτός, είτε είναι παλιοναζί, νεοναζί, δεξιός, αριστερός, δεν μας ενδιαφέρει. Δεν έχει καμιά σημασία.
όποιος υπερασπίζεται έναν κατοικημένο τόπο και ο επιτιθέμενος έχει την ευθύνη των εγκλημάτων που γίνονται. Και από τη στιγμή που σκοτώνονται, δεν χρειάζεται να είσαι και διεθνολόγος ή νομικός. Ρίξτε μια ματιά τι σημαίνει έγκλημα πολέμου. Από τη στιγμή που σκοτώνονται άμαχοι, εκεί διαπράττεται έγκλημα πολέμου. Ποιος? Ο επιτιθέμενος. Στη Μαριούπολη, λοιπόν, σε αυτήν τη μαρτυρική πόλη, η ρωσική πλευρά, η Ρωσία, ο ρωσικός στρατός, σε ορισμένες περιπτώσεις με τη βοήθεια και των Τσετσένων, έχει διαπράξει εγκλήματα πολέμου. Να μην κρύβεται κάποιος πίσω από το δάχτυλό του. Έχει διαπράξει εγκλήματα πολέμου. Και εκεί, ιδιαίτερα εμείς οι Έλληνες, πρέπει να είμαστε και πιο ευαισθητοποιημένοι, γιατί η Μαριούπολη είναι μια ελληνική πόλη, ιστορικά ελληνική πόλη, ασχέτως του γεγονότος ότι στους κατοίκους της πλέον οι Έλληνες είναι μειονότητα, αλλά είναι μια ελληνική πόλη με έντονο ελληνικό στοιχείο και δεν μπορεί σε μια τέτοια περίπτωση να μην καταγγέλει πρώτα η Ελλάδα και πρώτα η ελληνική κοινωνία τα εγκλήματα πολέμου που γίνονται εναντίον όλων των κατοίκων της Μαριούπολης. Ιδιαίτερα έχουμε δικαίωμα να έχουμε μεγαλύτερη ευαισθησία για τα αδέρφια μας που κατοικούν εκεί. Τώρα, δεν έγιναν αλλού εγκλήματα πολέμου? Ασφαλώς και έγιναν και αλλού εγκλήματα πολέμου. Και στην Ιουγκοσλαβία έγιναν εγκλήματα πολέμου και στο Ιράκ έγιναν εγκλήματα πολέμου και στη Συρία έγιναν εγκλήματα πολέμου. Γιατί δεν δικάζονται? Ξέρετε, τα εγκλήματα πολέμου γίνονται, αλλά οι υπεύθυνοι, όταν είναι οι νικητές, ποιος θα τους προσαγάγει σε δίκη, αφού δεν υπάρχει ένας ισχυρός διεθνής οργανισμός που να επιβάλλεται όλων των κρατών? Άρα, εγκλήματα πολέμου γίνονται στον πόλεμο στην Ουκρανία. Την ευθύνη την έχει η Ρωσία και η ηγεσία της και ο Πούτιν και ο Υπουργός Άμυνας και όλοι όσοι συμμετέχουν στην ιεραρχία που δίνονται οι εντολές και φτάνουν μέχρι και τον τελευταίο διοικητή. Αλλά το αν θα προσαχθούν σε δίκη ή όχι εξαρτάται αν θα είναι με την πλευρά των ηττημένων. Αν είναι ηττημένοι, ασφαλώς θα έχουμε μια νέα Νιρεμβέργη πιθανόν. Εάν όχι, απλά καταγράφονται τα εγκλήματα πολέμου και δεν τιμωρείται ποτέ αυτός ο οποίος είναι υπεύθυνος, αυτοί που είναι υπεύθυνοι, όπως έγινε με τα εγκλήματα στη Ιουγκοσλαβία και στο Ιράκ. Να είμαστε ξεκάθαροι. Εν πάση περιπτώσει, έκανα μια βασική αναφορά σε αυτό το βίντεο στον γεωπολιτικό προσανατολισμό της πατρίδας μας. Όσοι έχετε διαφορετική άποψη, γράψτε την. Και όσοι έχετε άποψη, στα σχόλια εννοώ, και όσοι έχετε άποψη που θέλετε να την προβάλλουμε και περισσότερο, δηλαδή και μέσα από την ιστοσελίδα μας, γράψτε την, στείλτε την στο email της ιστοσελίδας info@infognomon.gr και θα την προβάλλουμε. Να δούμε, αλλά θέλω τεκμηριωμένες απόψεις για το πώς βλέπετε τη θέση της Ελλάδας σε αυτό το περίπλοκο παγκόσμιο σύστημα, σε αυτήν τη δύσκολη διεθνή συγκυρία, και να το βάλουμε. Και να αποφύγουμε ο καθένας να λέμε δυτικόφιλος, ρωσοφοβικός, ρωσόφιλος και όλες αυτές τις ανοησίες. Βάλτε κάτω επιχειρήματα και αποφύγετε παρακαλώ τους χαρακτηρισμούς. Αυτή την Άγια Μέρα για τον Ελληνισμό αποφάσισα λοιπόν να κάνω αυτό το βίντεο, να πω ότι το κύριο θέμα ήταν ο γεωπολιτικός προσανατολισμός και το δευτερεύον, αν θέλετε, ή μάλλον το παρεμπίπτον, είναι το θέμα του διχασμού. Δηλαδή να μην διχαστούμε και πάλι, ακριβώς επειδή υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις στο θέμα αυτό. Εκφράστε τις απόψεις σας, διαβάζω όλες τις απόψεις, λαμβάνω υπόψη ό,τι γράφετε, ακόμα και τα ευριστικά σχόλια. Όλα η κριτική βοηθάει τους πάντες, αυτό να το θυμόμαστε, αλλά κάντε το υπομορφή διαλόγου και όχι υπομορφή ύβρεων. Οι ύβρις οδηγούν στο διχασμό και ο διχασμός οδηγεί στις εθνικές καταστροφές. Αυτά ήθελα να πω. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, σε Ευάγγελους και Ευαγγελίες χρόνια πολλά, και του χρόνου η πατρίδα μας να είναι απελευθερωμένη από όλα αυτά τα προβλήματα που ταλανίζουν την κοινωνία, για να μπορέσουμε να βρούμε το βηματισμό μας, γιατί είναι ανάγκη η πατρίδα μας να σηκωθεί ξανά όρθια και για την ευημερία του λαού, αλλά και για να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις και τους κινδύνους που, επαναλαμβάνω, εγώ δεν είμαι κινδυνολόγος, θα το δούμε και στη συνέχεια, είναι παρόντες οι κίνδυνοι και στην Κύπρο
και στο Αιγαίο και στη Θράκη, σε μια περίοδο που η Τουρκία διεκδικεί, και σε ένα βαθμό το έχει πετύχει, να μην το ξεχνάμε, διεκδικεί το δικαίωμα να έχει ανεξάρτητη εξωτερική πολιτική και να διαφοροποιείται από την πολιτική του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ΗΠΑ. Το είδαμε τώρα απέναντι στη Ρωσία. Εάν η Τουρκία τελικά κατορθώσει και κατοχυρώσει αυτό το δικαίωμα, τότε η κατάσταση στα ελληνοτουρκικά θα επιδεινωθεί και για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Εμείς θα είμαστε εδώ να σας ενημερώνουμε με όση υπευθυνότητα μπορούμε να αντλήσουμε, γιατί πιστεύω και πάλι ακράδαντα ότι ο ενημερωμένος πολίτης είναι αυτός που μπορεί να βοηθήσει την πατρίδα του. Καληνύχτα σας, μείνετε κοντά μας, συνεχίστε να στηρίζετε το κανάλι μας και εμείς θα είμαστε εδώ και θα ακολουθούμε τις αρχές που έχουμε θέσει από την πρώτη μέρα. Καληνύχτα.